και φίλοι, κυρίες και κύριοι, σήμερα Σάββατο, 21 Ιανουαρίου, ο αγωνιζόμενος και χτυπημένος λαός της Συρίας σας καλεί όλους να δώσετε το παρόν, να δώσετε τη φωνή σας, την υποστήριξή σας και την αλληλεγγύη σας σε αυτό το λαό. Είναι η Παγκόσμια Μέρα Οργής κατά του καθεστώς του Μπασάρ Αλ-Ασάντ. Όπως γνωρίζετε φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, από τις 15 Μαρτίου του 2011 ξεκίνησε η φλόγα της Επανάστασης στη Συρία. Ο λαός έχει πληρώσει με το αίμα του την αντίσταση σε αυτό το τυραννικό καθεστώς. Ο λαός της Συρίας σήμερα ζητάει την ελευθερία του και την αξιοπρέπειά του που εδώ και 42 χρόνια έχει καταπατηθεί από το τυραννικό καθεστώς Ασάντ. Πατέρα